σκότωσα την ψυχή μου σε ένα καρό. Πήρα τη στράτα του νοτιά να βρω πατρίδα, να στήσω όνειρα μέσα στην άμμο της ιστορίας μας, να γράψω μια σελίδα. Η Νέα Ορεστιάδα είναι η νεότερη πόλη της Ελλάδος και ιδρύθηκε το 1923 μετά τη συνθήκη της Λοζάνης. Η εγκατάλειψη της Ανατολικής Θράκης οδήγησε στον ξεριζωμό των Ελλήνων από τις πατρογονικές τους εστίες και στην αναζήτηση νέας τοποθεσίας για να εγκατασταθούν. Πάνω σε τέτοια κάρα και με ό,τι άλλο μέσα υπήρχε, οι ξεριζωμένοι Έλληνες φόρτωσαν τα λιγοστά πράγματά τους, τις οικογένειές τους, ελπίδες, όνειρα και ξεκίνησαν το ταξίδι τους. Μετά την μικρασιατική καταστροφή και την ανάγκη υπογραφής της συνθήκης της Λοζάνης και αφού στην Ανατολική Θράκη δεν έχασε ο ελληνικός στρατός, η Ανατολική Θράκη δόθηκε από συμφωνία. Δεν ήταν όπως στη Μικρά Ασία που χάσαμε στον πόλεμο. Δόθηκε λοιπόν γιατί όταν υπογραφόταν η συνθήκη της Λοζάνης, ζήτησαν οι Τούρκοι 7 εκατομμύρια χρυσά φράγκα γαλλικά, την έξωση του Πατριαρχείου από το Φανάρι, δημοψήφισμα στην Δυτική Θράκη και να γίνει εδώ, αν υπερτερούσε ο μουσουλμανικός πληθυσμός, να πάει και αυτό το κομμάτι στην Τουρκία, γιατί δεν είχαμε χάσει την Βόρεια Θράκη, είχαμε χάσει και την Ανατολική και ζητούσαν και τη Δυτική. Και πολλά άλλα, και αντί όλων αυτών ήθελαν το τρίγωνο του Κάργατς. Το τρίγωνο του Κάργατς είναι αυτό το κομμάτι εδώ. Βλέπετε, εμείς έχουμε τώρα σύνορο με την Τουρκία, το ποτάμο Εύρο. Εκτός από αυτό το κομμάτι, όπου πολύ συχνά μιλάμε για το φράχτη και όλα αυτά, είναι δηλαδή το μόνο χερσαίο κομμάτι που η Τουρκία εφάπτεται με γη, όχι με το ποτάμι. Εδώ μέσα λοιπόν υπήρχε το Κάργατς. Το Κάργατς σημαίνει μαύρο δέντρο, ήταν ο οικισμός που για 3 χρόνια, από το 20 έως το 23, μετονομάστηκε σε Ορεστιάδα, για να δοθεί μια συνέχεια, γιατί το όνομα Ορεστιάδα το συναντάμε από τον Ορέστη, που έκανε τον οικισμό αυτό, γιατί οι βασιλείς και όλοι οι αυτοκράτορες συνήθιζαν να δίνουν το όνομά τους σε πόλεις που φτιάχνανε. Εδώ λοιπόν που είναι η Αδριανούπολη, και επειδή το Μανδύο είχε πει στον Ορέστη για να εξαγνιστεί, να θεραπευτεί από τις ερεμίες, τις τύψεις, να λουστεί στη συμβολή 3 ποταμών. Εδώ πράγματι είναι 3 ποτάμια. Είναι ο Άρδας, ο Εύρος και ο Τούντζας, σε τουρκικό έδαφος. Εδώ λοιπόν στη συμβολή ο Ορέστης έκανε την πρώτη Ορεστιάδα. Μετά οι Ρωμαίοι το 129 νομίζω, μετά Χριστόν, την μετονομάζουν την Ορεστιάδα σε Αδριανούπολη, και εδώ βλέπετε πάλι ότι ο αυτοκράτορας δίνει το όνομα στην πόλη, ο Αδριανός, ένας από τους καλούς αυτοκράτορες, και μετονομάζεται στη Αδριανούπολη. Χάνεται το όνομα Ορεστιάδα, εντελώς. Έρχονται οι Τούρκοι το 1361, οι Οθωμανοί μάλλον, και μετονομάζουν την Αδριανούπολη σε Εντύρνε, τον πρώτο συνθετικό. Οι Έλληνες όμως της πόλης πάντα την έλεγαν η Αντριανού μας. Αυτό είχαν κρατήσει. Το 1920 λοιπόν που απελευθερώθηκε η Ανατολική Θράκη και με τη συνθήκη της Εφερών, ναι, τότε δίνεται πάλι το όνομα Ορεστιάδα σε ένα προάστιο, στο Κάργατς, γιατί η Αδριανούπολη ήταν πιο μεγάλη πόλη, είχε Έλληνες, Τούρκους, Αρμένους, Εβραίους, Βουλγάρους, Γάλλους, δεν μπορούσε να αλλάξει, ήταν μια κοσμοπολίτικη πόλη. Δόθηκε το προάστιο μονάχα στο Κάργατς, όπου ήταν όλο Έλληνες και ήταν κατά κάποιον τρόπο τα περιβόλια των Ελλήνων εκεί και τα προμήθευαν την αγορά της Αδριανούπολης. Μόνο αυτό το κομμάτι για 3 χρόνια μετονομάστηκε σε Ορεστιάδα για να έχει μια ιστορική συνέχεια. Δυστυχώς όμως, μετά την μικρασιατική καταστροφή, αναγκάζονται και αυτοί οι άνθρωποι να έρθουν, να φύγουν και να έρθουν στο ελεύθερο ελληνικό κράτος. Τότε δόθηκε το τρίγωνο αυτό, το οποίο διακαώς ήθελαν οι Τούρκοι, γιατί ήταν ένα χερσαίο κομμάτι, σαν ασπίδα μπροστά στην Αδριανούπολη, και κυρίως γιατί είχε το σιδηροδρομικό σταθμό. Γιατί μέχρι τα δεκαετία του 70 για να πάει κανείς από εδώ πάνω στο τρίγωνο ήθελε ειδική άδεια. Δηλαδή δεν είχαμε σιδηροδρομική γραμμή, περνούσαμε μέσα από την Τουρκία. Και μάλιστα μαρτυρίες των μεγαλύτερων λένε ότι όταν περνούσε το τρένο από εκεί, σκύβανε όλοι γιατί τα Τουρκάκια ρίχνανε πέτρες στο τρένο. Θεωρούσαν ότι είμαστε εχθροί. Δεν ξέρω κατά πόσο είμαστε. Αλλά αυτό το κομμάτι λοιπόν, αυτό εδώ, δόθηκε ως πολεμική αποζημίωση στους Τούρκους. Και έτσι οι κάτοικοι των 3 οικισμών,
του Κάργας, της παλιάς Ορεστιάδας, στο 3 χρόνια, τη Σιδηρόπετρας, τη Δεμερτέση, Καβίλη σημερινή και η Μπόσνα, η Βίσα, αναγκάστηκαν να φύγουν. Θέλω να σας πω εδώ ότι η Μπόσνα ήταν η γενέτρια του Στέφανου Καρθαδουρή, κατά κάποιο τρόπο του πρώτου της οικογένειας Καρθαδουρή, γνωστού, ο οποίος ο Κωνσταντίνος Καρθαδουρή ήταν συνεργάτης του Αϊνστάιν. Ξεκίνησε λοιπόν η ζωή στην πόλη, στη νέα πια Ορεστιάδα, από το καλοκαίρι του 23. Κύριε Μαυρίδη, μπορείτε να μας πείτε πώς έγινε η μετακίνηση των προσφύγων? Ναι. Μετά την ήττα στο μέτωπο της Μικράς Ασίας, αναγκάστηκε η ελληνική κυβέρνηση να υπογράψει τη συνθήκη της Λοζάνης, στην οποία, όπως όλες τις συνθήκες, ο ηττημένος πληρώνει. Εμείς λοιπόν, δηλαδή θρακιώτες, για να υπογραφεί συνθήκη, παραχωρήσαμε την Ανατολική Θράκη, όπου βρισκόταν μέσα και η Αδριανούπολη, η παλιά Ορεστιάδα δηλαδή, και το προάστιο του στο Κάργατς. Από εκεί ήρθαν οι πρώτοι κάτοικοι στην περιοχή εδώ, δεν υπήρχε οικισμός. Βρήκαν απλώς ένα χώρο που είχε έφορη γη και νερό και επέλεξαν την περιοχή αυτή. Θα σας πω και κάτι που το έλεγαν οι πρώτοι κάτοικοι, γιατί εδώ, όταν ήρθαν η πρώτη επιτροπή, η επιτροπή πρώτη είναι τα πρόσωπα που φαίνονται εκεί στην κολόνα, γύρω-γύρω, είχε ένα μικρό, εκεί που είναι παλιός οδοντικός σταθμός, υπήρχε ένα μικρό σπιτάκι, όπου οι σιδηροδρομικοί άφηναν τα εργαλεία του. Δεν είχε πόλη εδώ, δεν είχε σταθμό. Έβρεχε πάρα πολύ και πήγαν να αποφυλαχτούν εκεί. Όταν σταμάτησε η βροχή, βγήκε ένα ουράνιο τόξο. Το έλεγαν οι πρώτοι κάτοικοι τη πόλη αυτό. Και ο ένα πόλο του τόξου ήταν εκεί που είναι σήμερα το άγαλμα του Κυρίκου στην πλατεία, και ο άλλο στην εκκλησία των Αγίων Θεοδόρων. Οι άνθρωποι παλιά ήταν πολύ προληπτικοί και το θεώρησαν αυτό ω σημάδι. Και είπαν: εδώ δεν γίνει η πόλη μα. Και πραγματικά η πόλη αναπτύχθηκε στα δύο αυτά σημεία περισσότερο. Δηλαδή εκεί που είναι η Δημαρχία και εκεί που είναι η εκκλησία των Αγίων Θεοδόρων. Και επιλέχθηκε αυτή η περιοχή επίσης γιατί πίστευαν ότι θα γυρίσουν και πίσω. Δηλαδή αυτή η νοσταλγία για την πατρίδα δεν έφυγε ποτέ από την πρώτη γενιά που είχε έρθει από εκεί. Μετά, αφού πέρασαν τα χρόνια, κατάλαβαν ότι δεν πρόκειται να γυρίσουν και έτσι κι αλλιώς δεν μπορούσαν να γυρίσουν, αλλά το κατάλαβαν αυτό και συναισθηματικά και άρχισε σιγά σιγά να πτήσεται η πόλη όπως τη βλέπουμε σήμερα. Το καλό, το θετικό για την Ορεστιάδα ήταν ότι τα χωριά, τα ντόπια εδώ, στήριξαν την περιοχή, την Ορεστιάδα, γιατί αυτός που πήγαινε από το Νεοχώρι, ας πούμε, που πήγαινε στην Αδριανούπολη για να πάρει λάδι, παράδειγμα λέω, βρήκε τον λαδά, τον έμπορο εδώ. Οπότε σε αυτόν πήγαινε πάλι. Τα πρόσωπα δεν είχαν αλλάξει, άλλαξε ο τόπος. Αυτό βοήθησε όμως την περιοχή. Και ύστερα κάτι που λέγανε οι πρώτοι κάτοικοι της πόλης ήταν ότι στην Ορεστιάδα μόνο πολύ τεμπέλης πεινάει. Γιατί η περιοχή είναι εφόρη γύρω-γύρω και έτσι και ρίξει λέει ένα σπόρο θα φυτρώσει. Και επειδή τότε ο κόσμος ήταν πολύ δεμένος με την γη, αυτό βοήθησε να επιβιώσουν. Βέβαια τα πρώτα χρόνια ήταν πάρα πολύ δύσκολα και όπως καταλαβαίνετε απαιτήθηκε μεγάλη προσπάθεια για να μπορέσει η πόλη να ορθοποδήσει. Μπορείτε να μας πείτε ποιοι βοήθησαν στο χτίσιμο της πόλης? Ναι. Εφόσον δεν υπήρχε τίποτα εδώ, ήρθε πρώτα η Επιτροπή, επέλεξε τον χώρο και μετακινήθηκαν το καλοκαίρι του 23 οι κάτοικοι του Κάργατς και της Αδριανούπολης, κυρίως του Κάργατς, με τέτοια κάρα. Τον πρώτο καιρό, όπως φαίνεται και στο φωτογραφικό υλικό γύρω από στους τοίχους, τον πρώτο καιρό ο Πολύκαρπος Βαρβάκης, που ήταν η Μητροπολίτης της Αδριανουπόλεως, το υπερτομήριο βρίσκεται μπροστά στην εκκλησία των Αγίων Θεοδόρων, στο παρκάκι εκεί. Ο Πολύκαρπος Βαρβάκης που φαίνεται και εδώ στη φωτογραφία, εκεί, και ο Σπύρος Δάσιος, ήταν διοικητής τότε, και ο Ευρυπίδης, όχι ο αρχαίος, βοήθησαν πάρα πολύ οι διοικητές, δηλαδή και οι άνθρωποι που είχαν κάποιους υπηρεσιακούς ρόλους, βοήθησαν πάρα πολύ στο στήσιμο της πόλης, γιατί τον πρώτο καιρό αυτό που τους ενδιέφερε ήταν να στεγαστούν, και αυτό έγινε από την εταιρεία επικισμού. Βλέπετε εκεί, ήταν τα πρώτα κτίρια αυτά, τα υπηρεσιακά, που βοήθησαν να δώσουν τα οικόπεδα, το χωροθέτησαν τα μαγαζιά και όλα αυτά. Ξεκίνησε η ζωή της πόλης το 23 το καλοκαίρι. Πολύ δύσκολα, γιατί δεν υπήρχε εδώ ούτε οικισμός, τίποτα. Κουβαλούσαν νερό από κάτω τον κάμπο, σιγά σιγά έγιναν μετά και εδώ οι βρύσες, τα πηγάδια. Στήθηκε η πόλη πώς?
η 11η Διλοχεία Μηχανικού Στρατός έκανε τους δρόμους, αυτούς τους μεγάλους και ωραίους δρόμους που ακόμα μέχρι σήμερα λένε όλοι ότι η Οστιάδα είναι από τις καλύτερα δομημένες πόλεις, έχει υποδάμιο σχέδιο. Και τότε διαμαρτύρονταν οι κάτοικοι, ήταν μεγάλη η δρόμη, αλλά τώρα βλέπουν ότι είναι πολύ χρήσιμο που έγινε έτσι. Η 11η Διλοχεία Μηχανικού λοιπόν σχεδίασε και εκεί έχουμε και ένα γωνιόμετρο με το οποίο μετρούσαν τις διαστάσεις του δρόμου. Και αυτό είναι από εκείνη την εποχή. Και ξεκίνησε η ζωή στην πόλη. Δύσκολα, αλλά επειδή γενικά οι Θράκηδες είναι φιλεργατικοί, φιλήσυχοι άνθρωποι, πολύ γρήγορα άρχισαν να φέρουν τα καλά αποτελέσματα της δουλειάς τους. Δύσκολη πρώτη εγκατάσταση, αλλά βλέπετε ότι μέσα σε έναν αιώνα η πόλη της Οριστιάδας είναι αυτή η πόλη που ξέρουμε, μια ανοιχτή, φωτεινή πόλη με τα σχολεία, το πανεπιστήμιο, τον εμπορικό της κόσμο, μια φύση πολύ ωραία γύρω που βοηθάει επίσης να αναπτυχθούν και άλλα πράγματα. Αν ήταν και η πολιτεία λίγο πιο κοντά μας, ήταν καλά. Γιατί η Οριστιάδα έχει ως έμβλημα την Ιφηγένεια? Η Ιφηγένεια, επειδή θυσιάστηκε για να γίνει εκστρατεία προς την Τρία, για να υπάρχει ούριος άνεμος, θυσιάστηκε. Έτσι, συνδυαστικά θα λέγαμε, η Οριστιάδα θυσιάστηκε για να υπογραφεί η Συνθήκη της Λοζάνης, η παλιά Οριστιάδα. Και όταν προέκυψε η αναζήτηση ενός εμβλήματος, είπαν ότι αυτό αποδίδει καλύτερα την θυσία. Δηλαδή η Ιφηγένεια που τη βλέπετε εδώ, επάνω είναι το σήμα, αυτό ακριβώς αποδίδει, ότι θυσιάστηκε η πατρίδα των προγόνων μας για να υπογραφεί συνθήκη και να φύγουν ασφαλείς από εκεί. Την ψυχή μου σε ένα καρό, πήρα τη στράτα του νοτιά να βρω πατρίδα, να στήσω όνειρα μέσα στην άμμο της ιστορίας μας, να γράψω μια σελίδα και την ψυχή μου δυο κομμάτια έχω κόψει, το ένα εδώ που έχω σιγά σιγά προκόψει και το άλλο πάντα στο εικονοστάσι για να φυλάει ο Θεός το καραγάτσι. Τη φόρεσα για ρούχο, πάλεψα με στοιχιά για να στεριώσω, πληγές με αγιασμό να επουλώσω, πληρώνοντας το χρέος στην πατρίδα